πατέρας μου και εγώ ψάχναμε μέρες, αλλά δεν βρήκαμε ίχνος του Νόατα. Πιστεύαμε ότι χάθηκε στην τελεία. Η μητέρα μου δεν ήταν ποτέ η ίδια μετά το χαμό του αδερφού μου. Ο πατέρας μου σταμάτησε να με εκπαιδεύει. Χωρίς τον Νόατα, οι ελπίδες του για εκδίκηση μαράθηκαν. Και πέθανε μετά από μερικά χρόνια. Είναι από τις πιο θλιβερές ιστορίες που έχω ακούσει. Άβατα χώρα. Λυπάμαι ειλικρινά για ό,τι σου έκανα. Νόμιζα ότι ήμουν καλύτερος από τον πατέρα μου, αλλά το φάντασμά με στοιχιώνει. Έγινα στρατιώτης της εκδίκησης, όπως πάντα με ήθελε. Και το ίδιο και ο αδερφός μου. Η Επανάσταση μπορεί να χτίστηκε στο ψέμα, αλλά νομίζω ότι ο Αμών όντως πιστεύει ότι η κάμψη είναι η αιτία του κακού στον κόσμο. Πώς κατάλαβες ότι ο Αμών είναι ο αδερφός σου? Όταν μου πήρε την κάμψη, η αίσθηση. Αργότερα κατάλαβα ότι ήταν η λαμπή της κάμψης αίματος του αδερφού μου. Άρα, χρησιμοποιεί την κάμψη αίματος για να πάρει την κάμψη του κόσμου. Δεν ξέρω πώς το κάνει. Αλλά και πάλι δεν έχω δει μαχητή πιο δυνατό από τον Νόατα. Πώς το καλό θα τον νικήσουμε? Δεν μπορούμε. Ό,τι επίθεση κι αν κάνουμε, αυτός θα την αντιστρέψει. Έτσι μπορεί και αντιμετωπίζει οποιονδήποτε μαχητή. Α, η ενέδρα μας. Αν μείνουμε εδώ, την πατήσαμε. Όμως μπορούμε αλλιώς να τον νικήσουμε. Πώς? Όλο αυτόν τον καιρό, ο Αμών ήταν ένα βήμα μπροστά. Ίδιος έμεινε. Επιτέλους, έχουμε εμείς το πλανέκτημα. Ξέρουμε την αλήθεια για εκείνη. Αν αποκαλύψουμε ότι είναι μαχητής και βάσει τους υποστηρικτές του, Στο ράλι. θα του πάρουμε την πραγματική του δύναμη. Και θα υποτιμήσουμε όλη την Επανάσταση. Ευχαριστούμε για τη βοήθεια.